Christmas time is here. It's a jolly good time of the year. People somehow know the Christmas spirit they show. Sleigh bells in the snow, everywhere you go. People having fun. It's a merry time of the year. A jolly good time of the year. Cause we are all just like children with our own Christmas tree, singing Yuletide carols. Now that's Christmas to me, cause another year gone by. New Year's almost here. Merry Christmas all. Have a happy, happy new year. Sleigh bells in the snow, everywhere you go. People having fun. It's a merry time of the year. A jolly good time of the year. We are all just like children. Come that special day, sharing just like children. Now that's the Christmas way, cause it's a merry time of the year. A jolly good. Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε δεύτερο μέρος του Τι Συμβαίνει Σήμερα στο δάσος των Χριστουγέννων. Καλή χρονιά σε όλους, γλυκιά, και βρήκα και το σπίτι που μου ταιριάζει. Αυτό το ζαχαρόσπιτο σε μεγέθυνση είναι υπέροχο. Η διοργάνωση εδώ πέρα είναι πραγματικά παραμυθένια. Προλαβαίνετε να έρθετε, να πάρετε μία γεύση, γιατί τέτοια πράγματα δεν τα βλέπουμε συχνά, και ειδικά στη Βόρεια Ελλάδα. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια εδώ στο Δήμο της Νάουσας, στο άλσος του Αγίου Νικολάου, που ούτως ή άλλως είναι πανέμορφο όλες τις εποχές, πόσο μάλλον αυτή την εορταστική περίοδο. Έχουμε να σας δείξουμε ακόμη πάρα πολλά. Λέμε όμως συνέχεια και θα το λέμε καλή χρονιά, ευτυχισμένο το 2013. Και πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε την περιήγησή μας εδώ, σε αυτό το φανταστικό κόσμο. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all his reindeer pulling on the reins. Bells are ringing, children singing, all is merry and bright. So hang your stockings and say your prayers, cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He's got a bag that's filled with toys for boys and girls again. Sleigh bells jingle jangle, oh what a beautiful sight. So jump in bed and cover your head, cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. He'll come around when chimes ring out, it's Christmas time again. Peace on earth will come to all if we just follow the light. So let's give thanks to the Lord above, cause Santa Claus comes tonight. Here comes Santa Claus, right down Santa Claus Lane. Vixen and Blitzen and all his reindeers blowing on the range. Bells are ringing, children. Just follow the light. So let's give thanks to the Lord above, cause Santa Claus comes tonight. So let's give thanks to the Lord above, cause Santa Claus comes tonight. Η νέα χρονιά πρέπει να είναι και γλυκιά. Πώς θα είναι πιο γλυκιά? Αυτόν η σοκολάτα βλέπετε εδώ, ρέει από το συντριβάνι. Έχουμε και το σεφ, χρόνια πολλά. Γεια σας, χρόνια πολλά. Τι κάνετε εσείς εδώ? Α, πολύ καλά, βουτάμε στη σοκολάτα, λουκουμάδες. Πώς πάει η κίνηση? Έχει πολύ κόσμο, ευτυχώς, είναι ωραία. Ωραία η διοργάνωση, παιδινή, έτσι. Ναι, ναι, πολύ ωραία.
Να πούμε τις ευχές για τη νέα χρονιά που πρέπει να είναι και γλυκιά. Όλα καλά να μας πάνε, όλα καλά. Όλα όμορφα και ανθυρά. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, all the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. I've been in Sligwata Juch, Chappigli Gambanel, Mogash Company, Iwa Jimena Balladelle, Quarzolli Gambanel, Iwa Damala Gazapel, Mogash Company, Iwa Jimena Darandel, Gambanel, Gambanel. Ζεστό κρασί, κέρα κόμελο, βλέπετε πίσω τα καζάνια. Εδώ ο κύριος θα μας πει τη διαδικασία. Για πείτε μας τι γίνεται. Η Νάουσα φημίζεται για τα κρασιά της, έτσι. Ναι, Φλάν, και δεν είμαι καθήν αρμόδιος, αλλά από ό,τι ξέρω εδώ σερβίρουν ζεστό κρασί και ζεστό ρακόμελο. Το οποίο είναι ένα θέμα της εποχής, με το κρύο και με αυτά συνοδεύεται. Και όχι μόνο η Νάουσα, αλλά και όλος ο κόσμος το βλέπω ότι το προτιμάει. Εδώ φημίζεται ούτως ή άλλως η περιοχή ούτως για τα κρασιά. Η περιοχή φημίζεται για τα κρασιά της, για τα τσίπουρά της. Έχετε δοκιμάσει, είναι ιδιαίτερη γεύση να το πίνουμε ζεστό το κρασί. Ναι, είναι πολύ ιδιαίτερη και χαρακτηριστική. Και ειδικά το φτιάχνουν με κάποια ιδιαιτερότητα για τον καιρό για να σε ζεσταίνει κιόλας. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά κι εγώ. You Santa Claus? Gifts I'm preparing for some Christmas sharing, but I pause because hang in my stocking, I can hear a knocking. Is that you, Santa Claus? Sure is dark out, ain't the slightest spark out. On my clacking jaw. Who's there? Who is it? Stopping for a visit? Is that you, Santa Claus? Are you bringing a present for me? Something pleasantly pleasant for me. That is just what I've been waiting for. Would you mind slipping it under the door? Old winds are howling. Oh, could that be growling? My legs feel like straw. Yeah, my, oh me, my. Kindly will you reply? Is that you, Santa Claus? Yes, hang in the stocking, I can hear a knocking. Is that you, Santa Claus? You stop for a visit? Is that you, Santa Claus? Oh, there, Santa, you gave me a scare. Now stop teasing, cause I know you're there. We don't believe in no goblins today. But I can't explain why I'm shaking that way. Then I can see old Santa in the keyhole. I'll get to the cause. One peek and I'll try there. Oh, there's an eye there. Is that you, Santa Claus? Please, please, pinch my knee. Say that's you, Santa Claus. That's him, all right.
Δάσος των Χριστουγέννων, στο Άλσος του Αγίου Νικολάου. Κοντά μας η υπεύθυνη δημοσίων σχέσεων της διοργάνωσης. Χρόνια πολλά, Καταρχήν. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε και μια πάρα πολύ όμορφη πρωτοβουλία που βλέπουμε ότι και ο κόσμος ανταποκρίνεται και έχετε δώσει πολύ χαρά. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια. Παίρνουμε κι εμείς πολύ χαρά από τον κόσμο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος το Άλσος του Αγίου Νικολάου ούτως ή άλλως. Είναι στους πρόποδες του Δερμίου με πάρα πολλά πράγματα να κάνει κανείς γύρω. Και νομίζω ότι η χριστουγεννιάτικη πινελιά έλειπε από εδώ. Έχει ακόμα πολλές μέρες μπροστά του λειτουργίας μέχρι τις 6 του μηνός. Περιμένουμε όλο τον κόσμο. Έχει πολλά πράγματα για να ασχοληθούν τα παιδιά, να κάνουν τη βόλτα τους οι μεγάλοι. Ο Άγιος Βασίλης τους περιμένει όλους. Μάλιστα, φήμες λένε ότι θα κατοικεί εδώ μόνιμα, έτσι είπε ο Δήμαρχος. Αυτό άρεσε πολύ. Άρεσε, ναι. Ναι. Καλά κάνει. Ωραία. Να μην είναι μόνο στο βουνό, να συνδυάζει και το βουνό, αλλά και το υπρόστιχο. Ακριβώς, ακριβώς. Περιμένουμε όλο τον κόσμο να έρθει να μας επισκεφτεί. Νομίζουμε ότι θα διασκεδάσει και θα μπει στο πνεύμα των Χριστουγέννων όπως έχουμε μπει και εμείς. Η επισκεψιμότητα πώς πάει μέχρι στιγμή? Πολύ καλά. Όσο περνάνε οι μέρες και ο κόσμος το μαθαίνει και περισσότερο και έρχονται και ο ένας με τον άλλον επικοινωνούν και όλοι είναι ευχαριστημένοι, ο κόσμος αυξάνεται. Ο χώρος είναι πάρα πολύ μεγάλος, στη βόλτα κανείς την κάνει πάρα πολύ άνετα. Πάντως τα χριστουγεννιάτικα χωριά είναι αντίδοτο στην κρίση από ό,τι έχουμε διαπιστώσει. Νομίζω το χαμόγελο και η χαρά είναι το αντίδοτο στην κρίση και τα παιδιά μας δίνουν το παράδειγμα εδώ. Προχωράμε καλά εδώ. Να πούμε και τις ευχές για τη νέα χρονιά που βάλετε. Να είναι μια χρονιά γεμάτη υγεία και δύναμη για όλους και να μην το βάζουμε κάτω. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, σας περιμένουμε όλους. We'll be right back.
Άλλο ένα τι συμβαίνει, κυρίες και κύριοι, φτάνει εσύ ως το τέλος του. Να σας υπενθυμίσουμε τους τρόπους επικοινωνίας με την εκπομπή. www.tisimvaini.gr το site της εκπομπής και info@tisimvaini.gr το mail μας. Σας ξεναγήσαμε στο δάσος των Χριστουγέννων. Εορταστική ατμόσφαιρα, πολύ όμορφη. Αξίζει να δώσετε πραγματικά το παρόν σας εδώ στην Άουσα, στον Άγιο Νικόλαο, μέχρι τις 6 Ιανουαρίου όλο αυτό το εορταστικό κλίμα. Να είστε καλά, χρόνια πολλά και καλή χρονιά! In Jingle Bell Square, in the frosty air.